Ράμπτε. Ράμπι. Το Rabbit είναι η εμπειρία του ιδανικού τηλεοπτικού καναλιού στο κινητό ή το τάμπλετ. Ανοίγεις, βλέπεις, δεν χρειάζεται να αλλάξεις κανάλι. Από μια ιδέα πριν από 12 μήνες, γίναμε ένα ελληνικό startup αμέσως μετά και πλέον θέλουμε και προσπαθούμε στους επόμενους μήνες να γίνουμε ένα παγκόσμιο startup με παρουσία βασικά στην Αμερική και στην Ελλάδα. Κάθε εταιρεία και ιδιαίτερα ένα high-tech startup στην Ελλάδα κιόλας υπήρχαν πολλές δυσκολίες, πολλές προκλήσεις. Περισσότερες από αυτές ήταν τεχνικές. Οι πρώτοι 12 με 18 μήνες είναι μια διαρκή συλλογή από εμπειρίες, από δυσκολίες, ανατροπές και αναπροσαρμογές στο αρχικό σου πλάνο με βάση τα αποτελέσματα τα οποία φέρνει στα ώρα. Ήμασταν τυχεροί, έχουμε βρει μια εκπληκτική ομάδα που έχουμε φτιάξει. Ένα από τα πιο σημαντικά για μένα θέματα και που μας βοήθησε το βραβείο ήταν η προβολή που είχαμε στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και πάνω απ' όλα μας βοήθησε το mentoring που είχαμε από τον Όμιλο Λίμπρα που τρέχει το βραβείο σε όλες τις φάσεις. Σκοπεύουμε να φέρουμε το Rabbit σε όλες τις οθόνες. Δηλαδή από τηλεοράσεις, υπολογιστές, μικροκυμάτων, ό,τι έχει οθόνη σκοπεύουμε να το καλύψουμε. The sky is the limit, ας πούμε πλέον. Το ελληνικό βραβείο επιχειρηματικότητας, ο Όμιλος Λίμπρα και η ελληνική πρωτοβουλία είναι άξια αναφοράς. Είναι σπάνιο στο παγκόσμιο επίπεδο κάποιος να βγάζει ζεστό χρήμα από την τσέπη του στο ύψος των 5, 7, 10 εκατομμυρίων ευρώ για να το δώσει και να χρηματοδοτήσει νέους Έλληνες επιχειρηματίες, χωρίς να έχει άλλα κίνητρα. Ήταν βασικά το καλύτερο που θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει. Οι φιναλίστοι φετινοί δείχνουν πάρα πολύ υποσχόμενοι. Θεωρώ ότι ίσως είναι και υψηλότερο το επίπεδο ακόμα και από εμάς. Άρα η ευχή μου θα είναι καλή δύναμη, ψυχραιμία, σκληρή δουλειά, επενδύστε στους σωστούς ανθρώπους και καλή επιτυχία. Και χαμόγελο.